Καλό σας βράδυ, κύριε Μπούμπα. Καλό βράδυ, κυρία συνάδελφα. Κυρία Μπούμπα, συγχαρητήρια. Δεν σας ακούω καλά. Όπως το κατάλαβα στο πάνελ, είναι ο πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου και αυριανός αντιπεριφερειάρχης, δηλαδή ο κύριος Σπυρόπουλος. Α, σας λέω, περιμένετε, Κώστα μου, συγγνώμη, αλλά δεν σας ακούει ο κύριος Σπυρόπουλος. Λέει ο αυριανός αντιπεριφερειάρχης. Αυτή τη στιγμή να συγχαρούμε τον Κώστα τον Μπούμπα. Να εύχομαι να είναι δημιουργικός, να είναι χρήσιμος για την περιφερειακή ενότητά μας, για την χώρα μας. Και ο αγώνας, θα ξέρετε, θα είναι σκληρός. Πρέπει όλοι να συνεργαστούν για το καλό αυτής της χώρας. Εννοείται θα είναι σκληρός, η ευθύνη είναι μεγάλη. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την ψυχή μου, μέσα από την καρδιά μου, όλους τους αραίους που με εμπιστεύτηκαν με την ψήφο τους, με την εμπιστοσύνη τους. Είμαστε ένα καινούριο κόμμα, παρά τα όσα δεχθήκαμε τελευταία, τα αφήνουμε λίγο στην άκρη. Και αυτόν τον πόλεμο που ήταν σκληρός, ήταν άδικος πέρα από πέρα. Άστα στην άκρη αυτά, δεν είναι το πρόβλημα. Αφήνω στην άκρη, έχουμε ένα πρόγραμμα, το είδε ο κόσμος, το διάβασε ο κόσμος όσο μπορέσαμε με τη διανομή του προγράμματος, οι δικές μας προτάσεις που ελπίζουμε, αισιοδοξούμε να ευωδώσουν μέσα από το Κοινοβούλιο, όπως αυτό θα προκύψει με τη νέα σύνθεσή του. Είναι ώρα ευθύνης, είναι ώρα δουλειάς. Θα πρέπει να πούμε ότι και για την ελληνική λύση, ο νομός Ερών του δίνει πολύ καλά ποσοστά και θα τολμήσω να πω και από τα υψηλότερα. Είναι από τα υψηλότερα ποσοστά. Είχαμε το υψηλότερο ποσοστό στην Ελλάδα. Τώρα δεν θα αναλύσω τους λόγους γιατί πέσαμε κατά τη. Πέσαμε γιατί δεν ήμασταν τόσο οργανωμένοι όσο θα έπρεπε να είμαστε. Είμαστε ένα καινούριο κόμμα. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε κι άλλα. Τα αφήνω στην άκρη. Είχαμε αυτό τον πόλεμο που μας έγινε εις βάρος μας, που ήταν άδικος. Αυτά τα αφήνουμε όμως όλα στο περιθώριο γιατί χρειάζεται δουλειά τώρα, χρειάζεται εργασία. Χρειάζεται μέσα από αυτές τις δικές μας καινοτόμες προτάσεις. Ελπίζουμε να ευοδοθούν όσο το δυνατόν συντομότερα. Εμείς θα είμαστε εκεί και για να ελέγχουμε και για να προτείνουμε. Μπαίνουμε σε ένα κοινοβούλιο για να προσφέρουμε. Αυτό θέλουμε να κάνουμε στον κόσμο. Γι' αυτό ο κόσμος θέλει κάτι διαφορετικό. Γι' αυτό αφού κράστηκε και τα δικά μας, τις δικές μας προτάσεις, τις δικές μας αρχές. Δεν είχαμε βέβαια πολύ χρόνο στη διάθεσή μας, κυρία Μωραΐτη, αλλά ένα κόμμα το οποίο δεν έκλεισε ούτε ακόμη 3 χρόνια. Ο Κυριάκος Βελόπουλος έχει μια μεγάλη πορεία απέναντι σε αυτό που λέγεται δημοσιογραφικό μετερίζει, αλλά και πολιτική ευστροφία που έχει. Επομένως, ο πόλεμος τώρα μεταφέρεται μάλλον μέσα στο κοινοβούλιο. Έτσι. Δεν άκουσα. Λέω, επομένως ο πόλεμος μεταφέρεται μέσα στο κοινοβούλιο. Δεν θα έλεγα. Εκεί που χρειάζεται να πολεμήσεις, εκεί που πρέπει να μάχεσαι, η μάχη θα δοθεί. Η μάχη θα δοθεί όμως για καλό του τόπου και όχι για προσωπικά συμφέροντα. Ωραία. Από εκεί και πέρα όμως, όταν οι προτάσεις βλέπουμε ότι είναι καλές για το έθνος και για τη χώρα μας, εκεί θα συνενέσουμε κι εμείς, θα υπάρχει συνέργεια σε ένα ομαδικό πνεύμα. Είμαστε όμως και ένας, θα είμαστε και ελεγκτής σε κάθε τι το οποίο δεν θα είναι προς όφελος του ελληνικού λαού. Κώστα, θα μας κάνεις την τιμή αύριο το μεσημέρι να είσαι εδώ στο στούντιο, ε? Αν και είμαι πάρα πολύ κουρασμένος, αλλά δεν θα σας αρνηθώ, το ξέρετε. Το ξέρετε. Ευχαριστώ. Έτσι, το τηλέφωνο λοιπόν, θα μπορούσε να αρνηθώ. Για να δούμε τώρα τι θα γίνει και με τις ορκομοσίες. Εξαρτάται και από την ειδοποίηση που θα έχετε. Ελπίζω να τα πούμε αύριο το μεσημέρι. Και πάλι συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Και πάλι καλό αγώνα. Συγχαρητήρια σε όλους μας. Συγχαρητήρια σε όλους μας. Είναι ομαδικά τα συγχαρητήρια. Καλό βράδυ. Είμαι αυτός ο οποίος πρέπει να εκπροσωπήσω αυτές τις χιλιάδες ψυχές που με έχουν εμπιστευτεί.